προσερχόμενοι πάντες, δέσποινα προσκυνούμε και θερμός ηβόμεν. Χρήσε ημάς κινδύνων και περιστάσεων. Τους τρεις μεγίστους φωστήρας της Τρισηλίου Θεότητος, τους την οικουμένην ακτίσει δογμάτων θείων πυρσεύσαντας, τους μεν ηρήτους ποτάμους της σοφίας, τους την κτήση πάσαν θεογνωσίας νάμαση καταρδεύσαντας, βασιλείων των Μέγαν και των θεολόγων Γρηγορίων, συν το κλίνο Ιωάννη, ότι γλώτα χρυσορήμωνη, πάντες οι των λόγων αυτών εράστε, συνερθόντες ύμνης τιμήσομεν, αυτή τη τριάδη υπερημονάει πρεσβεύουσι. Ο μήτραν παρθενική αγιάσας τορτοκόσου και χείρας του Σιμεών ευλογήσας πως έπρεπε, προφθάσας καινή, έσωσας ημάς Χριστέ ο Θεός. Αρειρήνευσον εν πολέμης το πολίτευμα και κρατέωσον βασιλείς ους ηγάπησας, ο μόνος φιλάνθρωπο. Λοιπόν, ο άρχον Δεμελής, ο άρχον Ντόβολος και ο άρχον Καραβιώτης. Από τα Γιάννενα, από την Αθήνα και από την Σπάρτη, την Μητρόπολη Σπάρτη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ήταν πράγματι πάρα πολύ ωραία η εκτέλεση στον ύμνο.